Και γεια σας παιδιά, Blue Gamer, θα δώσουμε να κάνουμε άλλο ένα βίντεο. Δεν θα έχουμε κάποιο game, δεν θα κάνουμε κάποιο tutorial. Γενικά θέλω να σας κάνω μια ανακοίνωση στο κανάλι. Λόγω γιατί έχω λόξιδα, sorry. Χαμό. Τι φάση, what? Hello. Ένα λεπτό να μετακινήσω μερικά πράγματα. Καλά. Τέλος πάντων. Εδώ και 13-14 μέρες, 15, μέχρι τέλος πάντων να τελειώσουν οι καλοκαιρινές διακοπές στο σχολείο, δεν θα έχουμε βίντεο, γιατί όπως είπα πάνω στο χωριό μου δεν υπάρχει καμιά περίπτωση να πάρω ίντερνετ wifi μαζί μου. Οπότε αυτή ήταν η ανακοίνωση. Τα λέμε σε 15 μέρες, ελπίζω να είστε όλοι καλά, καλή πρωτοχρονιά, να έχετε και καλά Χριστούγεννα. Δεν είχα πει ναι στο άλλο βίντεο, νομίζω είχα πει, αλλά τέλος πάντων, καλά Χριστούγεννα σε όλους, καλή πρωτοχρονιά και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι μετά από 14, 15, 16 μέρες. Οπότε τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Σας αγαπάω όλους και πάμε όλοι μαζί. Λοιπόν, μόλις θα δείτε αυτό που θα πω όλοι μαζί, θα το πείτε όλοι. 1, 2, 3, γεια σας σε όλους σας αγαπώ πολύ. What the fuck. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε καλή πρωτοχρονιά, οπότε πάμε όλοι μαζί. Τα λέμε μετά που θα περάσει πρωτοχρονιά. Γεια σου YouTube. Bye.